Αποστόλου εκτελεί το φάουλ, καλά τραβηγμένο. Θα γίνει μια κεφαλιά, καλή κεφαλιά του Τζαμπραήλη που είχε προωθηθεί. Αποστόλου εκτελεί το φάουλ, μια κεφαλιά προς τα πίσω, από κοντά δεν μπορεί. Ναι, με προβολή εκεί ο Λέντας που είχε προωθηθεί, θα σμπρώξει την μπάλα στα δίχτυα, έγινε ωραία εκτέλεση φάουλ, θα γυρίσει ο Φρανς, ωραία κεφαλιά προς τα πίσω, αδράνησε η άμυνα του Λιανοκλαδίου και από κοντά ο Λέντας με προβολή θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Έτσι έχουμε στο 25, Δάφκη Λιβανατών, Λιανοκλάδη 1-0. Το 1-2 είναι πολύ δυνατή η παλιά, δεν θα προλάβω Τσιάμις. Θα γυρίσει την κεφαλιά, αλλά η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή, δεν μετράει το γκολ. Αποστόλου, Ρίζος στο 1-2, βγαίνει ο Αποστόλου από δεξιά. Αποστόλου έρχεται εκεί, θα κάνει το λάθος. Ο Λάπας θα κάνει το σούτ του Αποστόλου, παράλληλα η μπάλα στο τέρμα. Out, καλή ευκαιρία για τη Δάφνη στο 37, παραμένει το 1-0. Ο Γιώργος Σουροπάνης, παλιός παίκτης της Δάφνης, θα μας σχολιάσει το πρώτο ημίχρονο. Όπως βλέπουμε το πρώτο ημίχρονο, αν και κουρασμένη η Δάφνη Λιβανατών, παίζει πολύ καλό ποδόσφαιρο, αξιόλογο, με αντιπιθέσεις και πιστεύω ότι στο δεύτερο ημίχρονο να γίνει ένα πιο καλό παιχνίδι. Δασκαλόπουλος από κοντά θα κάνει και το σουτ, καλό σουτ, παράλληλα η μπάρα θα πέρασε στο τέρμα, δεν βρέθηκε κανείς συμπαίκτης στο εκεί, κάνει ωραία σέντρα. Θα γίνει το σουτ εκεί από τον Τσάμι, καλό, αλλά πέφτει ο Γραβάνης στη γωνία και πετάει την μπάλα κόρνερ. Σε καλή θέση το φάουλ αυτό που έχει κερδίσει η Δάφνη, θα είναι εκτελεστής ο Αποστόλου. Σουτάρει ο Αποστόλου, ωραία η μπάλα στο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία, παραμένει το 1-0, η μπάλα θα χτυπήσει στο αριστερό κάτω του δοκάρι. Ντίλι, θα κάνει ωραία τη σέντρα, ωραία κεφαλιά από το Μακρόπουλο, αλλά η μπάλα θα φύγει έξω από το δοκάρια του Γραβάνη, out. Δασκαλόπουλος θα εκτελέσει το κόρνερ αυτό που κέρδισε στα τελευταία λεπτά το Λιανοκλάδη και το εκτελεί καλά τραβηγμένο. Θα γίνει μια κεφαλιά από κοντά, πάνω στη γραμμή θα διώξει ο Ντίλι, καλή ευκαιρία εδώ για το Λιανοκλάδη. Κλέβει όμως εδώ ο Αποστόλου και στην κόντρα η Δάφνη. Θα δώσει την μπάλα στο Ρίζο που δεν είναι offside. Ρίζος βγαίνει γρήγορα μπροστά, θα γυρίσει τη σέντρα εκεί που είναι μόνος του Αποστόλου, αλλά τη στιγμή που είναι έτοιμος να κάνει το σουτ παρεμβάλλεται ο Λάπας. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή, κλείνεται, θα δώσει δίπλα στον Καλοβελόνι, αυτό στο Τσιάμι, ωραίο σουτ. Με τα πόδια απομακρύνει ο Γραβάνης, Τσιάμι συνέχεια στο παιχνίδι και από μπάλα είναι out, έχει περάσει τη γραμμή. Η Δάφνη ήταν πάρα πολύ καλή, είχε πολύ καλές ευκαιρίες, βέβαια χάσαμε μερικές. Ήταν ένα εξαίρετο παιχνίδι με πολύ ωραία γκολ και καλή τεχνική. Το παιχνίδι ήταν πολύ δυνατό, έγινε πολύ καλό παιχνίδι, αλλά παίχτηκε στη δύναμη. Εμείς θα ευχαριστήσουμε πρώτα την ομάδα των Λιβανατών για τη φιλοξενία της και τον προπονητή της. Τώρα το παιχνίδι είχε δύο όψεις. Στο πρώτο ημίχρονο μπήκαμε δεν μπήκαμε δυνατά. Δεχθήκαμε ένα γκολ από μια στημένη φάση. Προσπαθήσαμε στο δεύτερο ημίχρονο να παίξουμε λίγο πιο μπροστά, αλλά το γήπεδο είναι βαρύ. Η ομάδα των Λιβανατών έχει δυνατά παιδιά στην άμυνα. Παίξαμε μεγάλες μπαλές, το γήπεδο ήταν μικρό. Δυστυχώς είχαμε κι εμείς δύο-τρεις ευκαιρίες, αλλά δεν μπορέσαμε να τις πραγματοποιήσουμε. Ξέραμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα η οποία είναι αρκετά προπονημένη, με νέα παιδιά, φιλόδοξα παιδιά και αρκετά δυνατή. Θέλω να πιστεύω ότι όλος ο κόσμος είδε ότι στο πρώτο ημίχρονο κυριαρχήσαμε. Κάναμε ένα γκολ και κάναμε αρκετές ευκαιρίες. Είχαμε πάρα πολύ καλή κατοχή μπάλας. Ελέγξαμε το χώρο του κέντρου, η ομάδα ήταν πάρα πολύ καλή. Στο δεύτερο λογικό είναι από τη στιγμή που το τελευταίο διάστημα αντιμετωπίζουμε και κάποια προβλήματα τραυματισμών να μην έχουμε τη φρεσκάδα αυτή που χρειαζόταν. Παρ' όλα αυτά όμως παίξαμε έξυπνα, πάλι κάναμε αρκετές ευκαιρίες, είχαμε ένα δοκάρι με ένα πολύ ωραίο χτύπημα φάουλ του Αποστόλου και θεωρώ τη νίκη μας δίκαια 100%. Αν εξαιρέσω μια φάση που έγινε από ένα λάθος ανθρώπινο, το ότι δώσαμε την ευκαιρία να κάνουμε ένα φάουλ πάνω στη μεγάλη περιοχή, νομίζω ότι η ομάδα μου ήταν πάρα πολύ καλή και δικαιούται 100% τους 3 βαθμούς. Εμείς έχω ξαναπεί και πάλι ότι έχουμε μια νεανική ομάδα, έχουμε και έμπειρα παιδιά. Ευτυχώς έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα να έχουμε αρκετά παιδιά στην προπόνηση, να προσπαθούμε για το καλύτερο και ο στόχος είναι το γεγονός ότι θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε κι άλλο στην βαθμολογία, να τελειώσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται, συν τον αγώνα κυπέλου που έχουμε στις 6 Μαρτίου. Αν μπορέσει να καταφέρει η ομάδα με μια καλή ομάδα όπως είναι ο Δομοκός, να φτάσει στο τελικό του κυπέλου.